Ελάτε, εμείς κυρίες και κύριοι, να μιλήσουμε με τον πρόεδρο του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου. Ζητήσαμε από τον κύριο Εξαδάκηλο να είναι στο δελτίο απόψε, μετά και το πρώτο ύποπτο κρούσμα στην Κεφαλονιά της Ευλογιάς των Πιθήκων. Μας αναμένει σε σύνδεση Skype ο γιατρός και τον ευχαριστούμε θερμά. Καλό βράδυ, καλησπέρα από τη Λαμία. Καλησπέρα. Καλησπέρα κυρία Δουσταλή, καλησπέρα στις τηλεθεάτρες και στις τηλεθεατές. Λοιπόν, ήταν θέμα χρόνου, το είχαμε αντιληφθεί να εντοπιστεί ένα ύποπτο κρούσμα και στην Ελλάδα. Το ερώτημα τώρα όλων μας είναι αν υπάρχει περίπτωση να πάρει διαστάσεις πανδημίας αυτή η κατάσταση, αυτή η ευλογία των πιθήκων που ακούμε τα τελευταία 24 ώρα και που απασχολεί και τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας έντονα. Είναι απίθανο, διότι η νόσος έχει τελείως διαφορετικά χαρακτηριστικά από την COVID. Είναι μια νόσος που μεταδίδεται πολύ δυσκολότερα, είναι μολύνει πολύ, πολύ λιγότερους. Οι άνθρωποι που είμαστε εμβολιασμένοι σχεδόν όλοι για την ευλογιά δεν κινδυνεύουμε από σοβαρή νόσο. Σχετικά εύκολα, εφόσον χρειαστεί, θα αναπτυχθούν εμβόλια, διότι υπάρχουν τα εμβόλια της ευλογιάς και αυτός ο ιός είναι παρόμοιος με τον ιό της ευλογιάς. Υπάρχουν φάρμακα τα οποία είναι σχεδιασμένα για την ευλογιά και είναι και αποτελεσματικά και για αυτό τον ιό, άρα να πούμε ότι αφήνουμε την COVID και πιάνουμε την ευλογιά των πιθήκων, όχι, αυτό δεν θα συμβεί. Βεβαίως χρειάζεται παρήπνιση και χρειάζεται και στοιχειοδός να προσέχουμε. Το καλό είναι ότι η νόσος μεταδίδεται από ανθρώπους που νοσούν, δηλαδή όχι από ανθρώπους που βρίσκονται στη φάση ή σε πόαση. Αυτό είναι ένα θετικό στοιχείο και του μεταδίδεται σχετικά δύσκολα. Απαιτεί δηλαδή στενή επαφή των ανθρώπων για να μεταδοθεί. Μέσα στις στενές επαφές θα πρέπει να εντάξουμε και τη σεξουαλική. Ναι. Τότε, γιατί όλη αυτή η αναστάτωση, ο συναγερμός και το Βέλγιο αποφάσισε και καραντίνα για όσους εντοπιστούν θετικοί? Η καραντίνα πρέπει να γίνεται, διότι ξέρουμε ότι έχει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να εμφανιστεί η νόσος. Και επίσης μολύνει όσο διάστημα νοσεί ο άνθρωπος και οι άνθρωποι νοσούν από αυτή την νόσο από 2 έως 4 εβδομάδες. Άρα σε αυτό το χρονικό διάστημα πρέπει να είναι περιορισμένοι για να μην διασπείρουν. Η ανησυχία προέρχεται από το γεγονός ότι αυτή ήταν μια γνωστή ανθρωποζωονόσος η οποία ήταν εντοπισμένη στην Αφρική και τώρα ξαφνικά τη συναντούμε στην Ευρώπη, στην Αμερική και στην Αυστραλία. Και είμαστε καλυμμένοι όλοι τώρα. Το εμβόλιο της ευλογιάς το έχουμε κάνει στην παιδική μας ηλικία. Οι πολύ μεγάλοι άνθρωποι λοιπόν που έχουν περάσει αρκετά χρόνια είναι καλυμμένοι με αυτό το εμβόλιο που κάνουν στην παιδική τους ηλικία? Κοιτάξτε, η ευλογιά έχει εκταλθεί από τον πλανήτη από το 1980, εκεί όπου οι πληθυσμοί είναι εμβολιασμένοι. Μετά από πολλές δεκαετίες εμβολιασμών, βεβαίως, θα πρέπει να πούμε ότι ο εμβολιασμός εναντίον της ευλογιάς ήταν από τους πρώτους εμβολιασμούς και στο ξεκίνημά του συνάντησε πολύ μεγάλες αντιδράσεις των ανθρώπων, αν θέλουμε να πούμε και κάτι για την ιστορία. Οι άνθρωποι που είναι εμβολιασμένοι λέγεται ότι δεν κινδυνεύουν από σοβαρή νόση και σε πολλούς χορηγείται το εμβόλιο σε αρχικά στάδια της νόσης υποτιμωτή θεραπεία. Μάλιστα. Επίσης, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν η χώρα μας πρέπει να πάρει μέτρα. Διαβάσαμε, παραδείγματος χάρη, ότι στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη, τους ζητούν να ξαναβάλουν τις μάσκες. Επειδή είμαστε λίγο πριν τις βγάλουμε εμείς και μάλιστα το περιμένουμε και με ανυπομονησία να βγουν επιτέλους αυτές οι μάσκες, ανεβαίνει και η θερμοκρασία και είναι πάρα πολύ ενοχλητική, γιατρέ. Οπότε, μήπως τις ξαναβάλουμε λόγω της ευλογιάς των πιθήκων, αναρωτιόμαστε? Ας τις βγάλουμε πρώτα και μετά θα συζητήσουμε και θα δούμε. Σας επαναλαμβάνω, δεν είμαστε μπροστά σε μία καινούργια κόμμα. Είναι άλλου είδους αυτή η ασθένεια. Χρειάζεται και αυτή την προσοχή μας. Αλλά να μην σκεφτόμαστε έτσι η COVID ή την ευλογιά των πιθήκων. Δεν είναι αυτή η περίπτωση. Ωραία. Κρατάμε αυτό το ότι είστε όλοι καθησυχαστικοί. Ακούσαμε και τον κύριο Μπουρλά από τη Pfizer να είναι καθησυχαστικός και να λέει ότι δεν πρέπει να μας απασχολεί η ευλογιά των πιθήκων. Η προσοχή μας ακόμα πρέπει να είναι στον COVID που δεν έχει τελειώσει, έτσι? Ακριβώς. Αν και έχουμε χαλαρώσει αρκετά όλοι μας. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Το δικαιούμαστε, διότι είμαστε σε φάση που μας επιτρέπεται να χαλαρώσουμε. Έχουμε περάσει 2 δύσκολα χρόνια. Αν ομιγέννητο εμφανιστεί μια μετάλλαξη που θα ξαναδημιουργήσει προβλήματα, πρέπει να έχουμε δυνάμεις. Άρα τώρα είναι η ώρα να χαλαρώσουμε, διότι αυτό μας επιτρέπουν τα δεδομένα. Έτσι. Ευχαριστώ, γιατρέ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Εξαδάκηλο. Να είστε καλά.